Χρόνια πολλά σε όλους και στις οικογένειές σας. Κύριε Πρόεδρε, θα ήθελα να σας καλωσορίσω στην ενεργειακή καρδιά της χώρας, στο εργαλειοκράτιο της Δυτικής Μακεδονίας, και εδώ παράγει το πολυτιμότερο αγαθό, η ηλεκτρική ενέργεια. Όπως πολύ καλά γνωρίζετε, για περισσότερα από 55 χρόνια, αυτή η περιοχή με το εθνικό της καύσιμη, το λιγνίτη, στήριξε και στηρίζει την ανάπτυξη της χώρας και την οικονομία της. Η περιοχή αυτή έδωσε πολλά και της αξίζει περισσότερη προσοχή. Και αυτό σας το λέω γιατί και οι προηγούμενοι συνάδελφοι οι οποίοι ήταν στο βήμα μιλήσανε για το περιβάλλον, για τις εργασιακές σχέσεις, για την κατάσταση που επικρατεί στα γύρω όμορα δημοτικά διαμερίσματα που βρίσκονται από τα ορυχεία και τους σταθμούς και καθημερινά βιώνουν μία κατάσταση που πιστεύω ότι μόνο εμείς εδώ μπορούσαμε να ανεχτούμε. Σε καμία άλλη περιοχή της χώρας δεν θα μπορούσαν να ανεχτούν αυτή την κατάσταση. Κύριε Πρόεδρε, σε μία όμως περίοδο παρατεταμένης αμφισβήτησης και οικονόμησης του λιγνίτη, σε μία περίοδο που συντελούνται ανακατατάξεις στον τομέα της διακίνησης της ηλεκτρικής ενέργειας, οι οποίες καθορίζουν άμεσα και το μέλλον της δημόσιας επιχείρησης ηλεκτρισμού, στο γενικότερο ενεργειακό και ανταγωνιστικό περιβάλλον, δυστυχώς η μεγαλύτερη επιχείρηση της χώρας κινδυνεύει από την επί σειρά ετών πολιτικές των κυβερνήσεων αλλά και των διοικήσεων της ΔΕΗ να μην έχει σαφή στόχο και προσανατολισμό. Η ΔΕΗ είναι ο μεγαλύτερος κολοσσός επιχειρησιακός που υπάρχει στη χώρα και συμβάλλει τα μέγιστα στην οικονομία της χώρας με ενεργειακή ασφάλεια και άρα μπορεί να έχει λαμπρό μέλλον αρκεί να έχει όχι προνομιακή μεταχείριση αλλά ίδιες και ίσες ευκαιρίες. Η ΔΕΗ κατά την άποψή μας θα μπορούσε να έχει ως επιχείρηση καλύτερους δείκτες ανάπτυξης, καλύτερα οικονομικά αποτελέσματα εάν μπορούσαμε να υλοποιήσουμε τον μακροχρόνιο ενεργειακό σχεδιασμό. Και εδώ κάθε φορά ο μακροχρόνιος ενεργειακός σχεδιασμός γίνεται λάστιχο. Το πάμε εκεί που θέλουμε. Κύριε Πρόεδρε, για την Ένωση του Λιγνίτης αποτελεί το εθνικό καύσιμα που καθορίζει το αναπτυξιακό μέλλον της ΔΕΗ και της περιοχής μας, γιατί είναι συνδεδεμένος ο λιγνίτης με την περιοχή μας και διότι οι λιγνητικές μονάδες παραγωγής έχουν αποδεδειγμένα μικρότερο κόστος ηλεκτρικής ενέργειας από οποιοδήποτε άλλο καύσιμο και επομένως καθιστούν τη ΔΕΗ ιδιαίτερα ανταγωνιστική στο ενεργειακό περιβάλλον. Κύριε Πρόεδρε, θέση της Ένωσης όλων των εργαζομένων και πιστεύω, είμαι βέβαιος, όλου του συνδικαλιστικού κινήματος είναι και παραμένει για μια ΔΕΗ με δημόσιο χαρακτήρα 51% στο κράτος και συγχρόνως παραγωγική, καθετοποιημένη και ευέλικτη. Θέλουμε άμεση υλοποίηση των δεσμεύσεων για την κατασκευή των δύο νέων αντιληπαντικών λιγνητικών μονάδων, το Λεμαΐδα 5 και Μελίτη 2. Οι μονάδες αυτές, οι οποίες θα είναι σύγχρονες, αντιληπαντικής τεχνολογίας, θα αντικαταστήσουν τις παλιές τρικογόνες και αντιοικονομικές μονάδες και φυσικά το συστηματικότερο όρο θα έχουμε κατακόρυφο περιορισμό των ρήπων, αφού οι νέες μονάδες θα εκπέμπουν πολύ λιγότερους. Στα οφείλει επίσης, πέρα από τις χιλιάδες θέσεις εργασίας που θα διατηρηθούν, πρέπει να συμπεριληφθεί και το γεγονός ότι η κατασκευή αυτών των μονάδων με καύσιμο τον εγχώριο λιγνίτη, των χρυσών της χώρας, θα έχει σαν αποτέλεσμα να κρατηθεί η τιμή της κιλοβατόρας παρά την όποια ενδεχομένως αύξηση τιμής αγοράς ρήπων, να σημειωθεί ότι θα έχουμε και μείωση εκπομπών, άρα λιγότερες ανάγκες αγοράς σε χαμηλότερα επίπεδα, ώστε να μπορεί να προλαμβάνει την ενέργεια και ο πιο φτωχός καταναλωτής. Αλλά και να υπάρξει ασφάλεια ενεργειακού εφοδιασμού, κάτι που είναι η βάση πάνω στην οποία με σταθερότητα μπορούν να αναπτυχθούν οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, οι οποίες κατά κοινή ομολογία πρέπει να είναι ο τομέας στον οποίο πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη έμφαση, μια και η δίσκοπη όμως κρατήθηκε πίσω αφού ούτε στον αναπτυξιακό νόμο δεν της επέτρεψαν να μπει. Να προχωρήσουν και να ολοκληρωθούν το συντομότερο χρονικό διάστημα οι μετεγκαταστάσεις οδοκόμης Μαυροπηγής Ακρινής,
καθώς και οι συνολικές απαλωτριώσεις των εδαφών. Να υλοποιηθεί άμεσα, το είπε και ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας μας, η πρόσληψη του διαγωνισμού 2007. Να προκηρυχθεί νέος διαγωνισμός 3.000 θέσεων εργατοτεχνητών από το λεκανοπέδιο. Με στόχο την κάλυψη των κενών οργανικών θέσεων που υπάρχουν αυτή τη στιγμή για να σταματήσει το καθεστώς του λεωφορείου, των δελτίων παροχής, των συμβασιούχων αλλά και των πάσης χρήσης εργολάβων που έρχονται με άδειους χαρτοφύλακες στην ΔΕΗ και φεύγουν γεμάτοι χρήματα.